Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα και θα σας δείξω μια παραδοσιακή φασουλάδα ελληνική που φτιάχναμε τα παλιά τα χρόνια. Εδώ έχω βάλει τα φασόλια από το βράδυ να μου σκέψουν, από την προηγούμενη βραδιά για να μου σκέψουν για να τα φτιάξουμε να τα βάλουμε. Έχω βάλει άσπρα, έχω βάλει κόκκινα, διάφορα χρώματα. Και τώρα θα τα βάλω στην κατσαρόλα. Τώρα θα κόψουμε το κρεμμύδι για να βάλουμε μέσα στα φασόλια. Το χαρακώνουμε σε πολλές μεριές και μετά το ξανά χαρακώνουμε για να γίνει μικρά κουματάκια. Και μετά το κόβουμε εδώ στο πιάτο. Τώρα θα κόψουμε και λίγο σέλινο. Τώρα κόψαμε το σέλινο και θα κόψουμε και μία πιπεριά. Και αφού κόψαμε και την πιπεριά μας, έχουμε μαζέψει όλα τα υλικά μας. Και έχουμε και μία καυτηρή πιπεριά. Όποιος θέλει βάζει μία καυτηρή γιατί γίνονται πιο καυτερά τα φασόλια. Όποιος δεν θέλει δεν τη βάζει. Θα κόψουμε και το καρότο μας. Τώρα τα κόψαμε όλα. Θα τα προσθέσουμε στην κατσαρόλα με τα φασόλια. Θα ανοίξουμε την ντομάτα μας για να βάλουμε, για να την κάνουμε κόκκινη τη φασουλάδα μας. Θα βάλουμε μία κουταλιά ντομάτα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Βάζουμε μέσα. Θα βάλουμε και λάδι. Η φασουλάδα παίρνει λάδι. Αρκετό. Και τώρα βάζουμε και το νερό μας. Θα βάλουμε το καπάκι στην κατσαρόλα και θα τη βάλουμε στη φωτιά για να βράσει. Τώρα θα την αφήσουμε να βράσει, περίπου μία ώρα, μία μισή, για να βράσουν τα φασόλια. Η φασουλάδα μας κοντεύει για να γίνει. Έχει χυλώσει. Να ανακατεύουμε κάποια φορά για να μην μας κολλήσει η κατσαρόλα. Τώρα η φασουλάδα μας έχει γίνει, είναι έτοιμη, έχει βράσει, έχει χυλώσει και θα τη βγάλουμε. Βάζουμε και λίγο αλάτι τώρα εδώ στα φασόλια μας, γιατί τα όσπρια όταν βάλεις νωρίς αλάτι σφίχνει, δεν βράζουν καλά. Είναι έτοιμη, θα την αφήσουμε λίγο να κρυώσει και θα ψήσουμε τη ρέγγα να φτιάξουμε για να φάμε. Εκείνα τα χρόνια βάζαμε με τη φασουλάδα και μία ρέγγα και τρώγαμε.
Τώρα θα βάλουμε λίγο ξύδι και θα βάλουμε και λίγο λάδι. Μαζί με τη φασουλάδα κάναμε και μία μπουμπότα εκείνα τα χρόνια για να φάμε, γιατί δεν είχαμε ψουμιά οτιδήποτε. Τώρα θα βάλουμε αυγά, θα βάλουμε λίγα αυγά, θα την κάνουμε διαφορετική από τις άλλες φορές. Θα ρίξουμε και λίγο αλάτι. Θα χτυπήσουμε λίγο τα αυγά. Και θα βάλουμε από λίγο το αλεύρι, το οποίο θα το ζυμώσουμε με το χέρι. Θα βάλουμε και λίγες σταφίδες μέσα και θα το ζυμώσουμε με το χέρι μας. Και θα βάλουμε και λίγο νερό. Λοιπόν, τώρα θα φτιάσουμε τη φωτιά. Τώρα θα βάλουμε το κουτσπόφλα για να μην κουλάει η στάχτα από κάτω. Τώρα ψήθηκε η μπομπότα μας, να την βγάλουμε. Παίρνουμε τη γάστρα. Και έχει γίνει πολύ ωραία. Βγάλαμε τα φασόλια μας και τώρα θα τα σερβίρουμε στα πιάτα. Και όποιος ήθελε, στο πιάτο του έβαζε λίγο λαδάκι από πάνω. Και όποτε είχαμε, βάζαμε και από ένα ποτήρι κρασί και πίναμε. Αυτό ήταν το φτωχικό τραπέζι μας τότε εκείνα τα χρόνια και τρώγαμε. Κόβαμε το γκουλούρα, την κόβαμε με το χέρι, δεν την κόβαμε με το μαχαίρ. Την έσπαγαμε και καθόμασταν και τρώγαμε. Μαζί με τη φασουλάδα μας τρώγαμε και ένα κρεμμύρ. 2 αναλόγους, όπως θέλαμε. Το σπάγαμε με το χέρι μας και το κάναμε
να ανοίξει, όπως έτσι. Και μετά ρίχναμε λίγο αλάτι μέσα, γιατί άμα ρίξει αλάτι στο κρεμμύδι γλυκαίνει. Και ξανά το κάναμε έτσι, μετά το κόβαμε, να φύγει το από κάτω, να φύγει και το από πάνω. Έμεινε μόνο το κρεμμύδι. Και τώρα αφού το φτιάξαμε θα το φάμε το κρεμμύδι. Θα αφήσουμε λίγο εκεί να πάρουν γιάι και τρώμε το κρεμμύδι. Πάρουμε και μπομπότα και φασόλια. Αυτό ήταν το φαγητό μας που τρώγαμε εκείνα τα χρόνια.